Γκόργκι Λόρια, ένας πολύ καλός τερματοφύλακας που αγωνιζόταν στον Όφι. Θα χρησιμοποιηθεί λογικά ως αναπληρωματικός, εκτός αν φύγει και Ρομπέρτο. Αποκτήθηκε ως ελεύθερος αφού τελείωσε το συμβόλαιό του με τον Όφι. Μπρούνο Χαλκιαδάκης, σε ηλικία 22 ετών, αγωνιζόταν πέρυσι στον Εργοτέλη, 5 γκολ, 27 συμμετοχές, πολύ καλός. Αποκτήθηκε ως ελεύθερος αφού και αυτός τελείωσε το συμβόλαιο. Γιάννης Γιαννιώτας, 21 χρονών, μέσος, αγωνιζόταν στον Αστέρα Τρίπολης, 4 γκολ, 31 συμμετοχές. Από τον Αστέρα είχε πάει ως δανεικός από τη Φορτούνα Ντίσντορφ και ο Ολυμπιακός τώρα τον αγόρασε από τη Φορτούνα Ντίσντορφ με 440.000. Μοχάμετ Μπεν, ένας πάρα πολύ καλός επιθετικός, 28 συμμετοχές φέτος, 10 γκολ, πέρυσι είχε 15 γκολ, είχε βγει πρώτο σκόρερ, στη Ιβέρια αγωνίζεται, 26 χρονών και αυτός αποκτήθηκε ως ελεύθερος αφού τελείωσε το συμβόλαιό του. Και τέλος, Νίκολας Μαρτίνες, 32 συμμετοχές, 3 γκολ, είναι 28 χρονών, αγωνιζόταν στον Πανετολικό, επιθετικός και πιο ακριβή μεταγραφή μέχρι τώρα, 528.000.